Στην αυγή του 4ου αιώνα π.Χ. τα νερά του Αιγαίου κουβαλούσαν ακόμα τον απόϊχο των πολέμων. Η Ελλάδα, εξαντλημένη από δεκαετίες εμφυλίου αίματος, κοίτα τη Σπάρτη, την πόλη που επικράτησε. Κάθε νίκη γεννά την ύβρη, και εκεί που ο άνθρωπος πιστεύει πως έγινε Θεός, αρχίζει η πτώση του. Έτος 394 π.Χ. Τα νερά του Αιγαίου φλέγονται. Στα παράλια της Καρίας τα κύματα έγιναν θέατρο εκδίκησης και καταστροφής. Εκεί, στην Κνίδο, η Σπάρτη γνώρισε το τέλος της θαλασσοκρατίας της. Αυτή είναι η ιστορία της ναυμαχίας της Κνίδου. Η ημέρα που καταμποντίστηκε η Σπάρτη, η πανίσχυρη Σπάρτη, που κάποτε κυριαρχούσε σε στεριά και στη θάλασσα, αντιμετωπίζει την οργή εκείνων που ταπείνωσε. Ο Κόνον, Αθηναίος εξόριστος, επιστρέφει με την υποστήριξη της Περσίας. Δίπλα του ο σατράπης Φαρνάβαζος και ένας τόλος ικανός να σαρώσει τα πάντα. Στην Κνίδο τα κύματα θα βαφτούν κόκκινα. Ο Σπαρτιάτης ναύαρχος Πίσανδρος πολεμά μέχρι τέλους, αλλά η μοίρα της Σπάρτης έχει ήδη γραφτεί. Η θάλασσα ανήκει ξανά στους εχθρούς της και το όνομα της Σπάρτης αρχίζει να βουλιάζει, όπως και τα πλοία της εκείνη την ημέρα. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ναυμαχία της Κνίδου, το κύμα που έπνιξε μία αυτοκρατορία. Κάντε εγγραφή, σχόλιο και like και κοινοποίηση σε όποιον του αρέσει η ιστορία. Στην αυγή του 4ου αιώνα π.Χ. τα νερά του Αιγαίου κοιμούνταν πάνω από σιωπηλά ναυάγια και μνήμες αίματος. Η Ελλάδα, κουρασμένη από τον εμφύλιο. Η Σπάρτη, μόνη περήφανη βασίλισσα της τάχτης. Η Σπάρτη στεφόταν νικήτρια, κυρία της στεριάς και για πρώτη φορά αφέντρα και της θάλασσας. Τα κόκκινα λάβαρά της με το λάμπτετσι Λακεδαιμόνος φούσκωναν στον άνεμο. 394 π.Χ. Κνίδος. Ο Σπαρτιάτης Πίσανδρος αντιμετωπίζει έναν παλιό εχθρό, τον Αθηναίο Κόνονα, που επιστρέφει από την εξορία με την βοήθεια των Περσών. Η θάλασσα φλέγεται. Το κύρο της Σπάρτης καταραίει και η συμμαχία της Αθήνας και Περσίας πλένει με αίμα το Αιγαίο. Ο Πίσανδρος πέφτει μαχόμενος. Η Σπάρτη χάνει για πάντα τη θάλασσα και μαζί τη δύναμή της να κυβερνά τον ελληνικό κόσμο. Η ναυμαχία της Κνίδου. Η ημέρα που το Αιγαίο εκδικήθηκε τη Σπάρτη. Στην καρδιά του Αιγαίου το 394 π.Χ. γράφτηκε το τέλος της θαλασσοκρατίας της Σπάρτης. Μία αυτοκρατορία που γεννήθηκε με τη φωτιά των οπλιτών έμελε να σβήσει μέσα στις φλόγες τον ίδιο της των πλοίων. Αυτή είναι η ιστορία της ναυμαχίας της Κνίδου. Η ημέρα που η Σπάρτη καταποντίστηκε. Ο Αθηναίος στρατηγός Κόνον μαζί με το Πέρσι σατράπη Φαρνάβαζο αντιμετώπισαν τον Σπαρτιάτη ναύαρχο Πίσανδρο.
Ήταν μια μάχη που δεν έγινε για εξουσία, αλλά για εκδίκηση. Μια στιγμή που το κύμα της ιστορίας γύρισε και η Σπάρτη δεν θα ήταν ποτέ ξανά η ίδια. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος είχε τελειώσει. Η Αθήνα ηττημένη, οι ναοί της σιωπηλοί. Μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, η Σπάρτη ήταν η απόλυτη δύναμη. Οι Αθηναίοι είχαν ταπεινωθεί, τα τείχη τους είχαν γκρεμιστεί και ο ελληνικός κόσμος υποτάχθηκε στη σπαρτιατική πειθαρχία. Όμως πίσω από τη δόξα γεννήθηκε η ύβρις. Η Σπάρτη έγινε τύραννος των Ελλήνων. Έβαλε φρουρές σε ξένες πόλεις, λαιλάτισε συμμαχίες και ύψωσε τη σημαία της πάνω από μια Ελλάδα κουρασμένη από τον πόλεμο. Στην Κνίδο της Καρίας οι θεοί γύρεσαν το βλέμμα τους αλλού. Η ναυμαχία της Κνίδου έλαβε χώρα το 394 π.Χ. στα ανοιχτά της Κνίδου, μιας πόλης της Μικράς Ασίας, ανάμεσα στους Πέρσες εναντίον των Σπαρτιατών, και βρίσκονταν στο πλαίσιο του Κορινθιακού πολέμου. Μετά τη μάχη του ποταμού Νεμαία και τη νίκη των Σπαρτιατών, ο Αγισίλαος επέστρεφε στην Ελλάδα από το κάλεσμα της Σπάρτης για να αντιμετωπίσει τον αντιλακωνικό συνασπισμό. Ο Σπαρτιατικός στόλος, με αρχηγό το Πίσανδρο, που τον είχε τοποθετήσει ο Αγισίλαος στη θέση του ναυάρχου, κατευθύνονταν στην Κνίδο. Μα οι εχθροί ξυπνούν. Η μοίρα ποτέ δεν ξεχνά. Οι πόλεις που λύγησαν τώρα βράζουν από μίσος. Η Θήβα, η Κόρινθος, το Άργος, όλες περιμένουν μία σπίθα. Και αυτή τη σπίθα την φέρνει η Ανατολή. Μα η αλαζονία φέρνει εκδίκηση. Οι Πέρσες, εξευτελισμένοι από την επέμβαση της Σπάρτης στη Μικρά Ασία, άρχισαν να χρηματοδοτούν μια νέα αντισπαρτιατική συμμαχία. Οι Αθηναίοι, οι Θηβαίοι, οι Κορίνθιοι και οι Αργοί όλοι ενώθηκαν για να ρίξουν τον δεσπότη του ελληνικού κόσμου. Οργισμένος από τη σπαρτιατική επέμβαση στην Ιωνία, στρέφει το βλέμμα του στην θάλασσα και μαζί του ένας εξόριστος Αθηναίος. Ο άνθρωπος που η Σπάρτη είχε εξορίσει, ο Κόνον. Ο Αθηναίος στρατηγός, ο Κόνον, επιστρέφει. Ο Κόνον, ο στρατηγός που είδε την Αθήνα να καίγεται, ήταν εκεί στους Αιγός ποταμούς. Είδε το τελευταίο αθηναϊκό πανί να σκίζεται στον άνεμο και ορκίστηκε πως μία μέρα θα πάρει εκδίκηση. Ο Κόνον, μετά την ήττα της Αθήνας στους Αιγός ποταμούς, βρήκε καταφύγιο στην αυλή των Περσών. Εκεί, πλάι στο σατράπι Φαρνάβαζο, βρήκε την ευκαιρία να εκδικηθεί τη Σπάρτη. Τώρα, με τον πλούτο της Περσίας, χτίζει νέον στόλο. Με χρήματα από την Περσία και ναυτικούς από κάθε γωνιά του Αιγαίου, ο Κόνον δημιούργησε ένα στόλο που κανείς δεν μπορούσε να αγνοήσει. 70 πλοία, Έλληνες, Φοίνικες, Κύπριοι, Πέρσες και στο τιμόνι του ένας άντρας με βλέμμα που δεν ξεχνά. Τα κόκκινα λαβαρά της με το λάμδα της Λακεδαιμόνος φούσκωναν τον άνεμο. Ένας συμμαχικός δράκοντας από ξύλο και φωτιά. Οι τριήρεις πειθαρχημένες διέσχιζαν το Αιγαίο σαν φάλαγες από ξύλο και χάλιβα. Μα κάτω από την πανοπλία τους φύτρωνε η αλαζονία. Η πίστη πως η Σπάρτη δεν ήταν πια ανθρώπινη δύναμη, αλλά μοίρα.
προ της μάχης. Ο Πίσανδρος, αδελφός του βασιλιά Γισιλάου, αναλαμβάνει το σπαρτιατικό στόλο. Μα δεν είναι ναυτικός. Είναι πολεμιστής της γης, όχι της θάλασσας. Οι δύο στόλοι συναντιόνται στη Κνίδο. Ο ήλιος κτυπά τα κύματα. Τα κουπιά λάμπουν σαν λεπίδες. Ο άνεμος φυσά από την Ανατολή σαν προειδοποίηση. Δύο κόσμοι, δύο ιδέες, δύο Ελλάδες. Στον ορίζοντα ο ήχος των τυμπάνων πλησίαζε. Ο Αθηναϊκός στόλος είχε αρχηγό το Κόνονα, αλλά είχε και την υποστήριξη του Περσικού στόλου υπό τον σατράπη Φαρνάβαζο. Μάλιστα, και ο Ευάγορας ο Α συνείσφερε τριήρης στους Αθηναίους για την αυμαγία. Ο Κόνον ήταν γιος του Τιμόθεου, πλούσιου Αθηναίου από παλιά αριστοκρατική οικογένεια, που πήρε την αρχηγία του ναυτικού της Αθήνας το 406 π.Χ. μετά την απομάκρυση του Αλκιβιάδη. Όταν η Αθήνα ιτήθηκε το Σεπτέμβριο του 405 π.Χ. από τους Σπαρτιάτες στον Ελίσποντο και στους Αιγώς ποταμούς, ο Κόνον κατέφυγε στην αυλή του Κύπριου βασιλέα Ευάγορα, όπου μελετούσε τον τρόπο που θα εκδικηθεί τους Σπαρτιάτες και θα βοηθήσει την πατρίδα του να γίνει πάλι δυνατή. Ο Πίσανδρος διέθετε 85 τριήρης από παραλιακές πόλεις της Μικράς Ασίας και από τα νησιά του Αιγαίου. Ο Κόνον και ο Φαρνάβαζος διέθεταν περίπου 170 τριήρης, οι περισσότερες από τις οποίες ήταν φοινικικές και κυπριακές. Η σύγκρουση. Το σήμα δίνεται. Οι τριήρης κινούνται σαν αγρίμια. Ο ήχος των κουμπιών μοιάζει με κτύπο καρδιάς. Κόνον επίθεση. Ο στόλος του ξεπερνά δεξιά, σπάζει το σπαρτιατικό κέντρο. Οι Πέρσες καλύπτουν τα πλάγια. Οι φωνές ενώνονται με τα ορλιακτά των ανδρών. Ξύλα τρίζουν. Φωτιά ανάβει. Ο Πίσανδρος πόλεμα μέχρι τέλους. Το πλοίο του φλέγεται. Κάποιος του ρίχνει σανίδι να σωθεί. Μα εκείνος απαντά: δεν εγκαταλείπω τη Σπάρτη. Και χάνεται μέσα στις φλόγες και τον καπνό. Ο στόλος της Σπάρτης δεν υπάρχει πια. Στην Κνίδο, στα παράλια της Καρίας, οι δύο στόλοι συναντήθηκαν. Από τη μία ο Πίσανδρος, αδελφός του βασιλιά Γισιλάου, με τον σπαρτιατικό στόλο, πειθαρχημένος μα μικρότερος. Από την άλλη ο Κόνον και ο Φαρνάβαζος με πλοία βαριά, πολυάριθμα, πιο έμπειρα. Οι δύο δυνάμεις παρατάχθηκαν κάτω από τον καυτό ήλιο της Ανατολής. Και τότε το πρώτο κτύπημα ήρθε σαν κεραυνός. Τα περσικά πλοία εμβόλυσαν το σπαρτιατικό κέντρο. Ο Κόνον όρμησε στα πλευρά τους με τη μανία ανθρώπου που πολεμά για την πατρίδα που τον εξόρισε. Οι δύο στόλοι συναντήθηκαν στη Κνίδο, μια πόλη της Ιωνίας. Ο Κόνον παρατάχθηκε μπροστά και ο Φαρνάβαζος από πίσω του. Παρά την αριθμητική τους υπεροχή, ο Πίσανδρος επιτέθηκε επιτυχώς. Όμως η αριστερή πτέρυγα των Σπαρτιατών έπεσε όταν επιτέθηκε όλος ο περσικός στόλος. Ο Πίσανδρος, πολεμώντας γενναία, πέθανε επάνω στο πλοίο του και οι συμμαχοί του κατέρευσαν. Ο Σπαρτιατικός στόλος έχασε 50 πλοία, ενώ ο Αθηναϊκός με τον περσικό στόλο είχαν μικρές απώλειες. Η νίκη των Αθηναίων και των Περσών ήταν συντριπτική.
Μετά την ναυμαχία της Κνίδου, η Σπαρτιατική κυριαρχία στο Αιγαίο μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο κατέρευσε. Η Αθήνα ξαναπήρε για λίγο τα ενία της Θαλασσοκράτορος. Ο Κόνων ύστερα κατασκεύασε εκ νέου τα μακρά τείχη που είχαν καταστραφεί κατά το τέλος του Πελοποννησιακού πολέμου. Μετά την ήττα τους το 404 π.Χ. οι Αθηναίοι γρήγορα ανέκτησαν μέρος από την ισχύ και την αυτονομία τους και μέχρι το 403 π.Χ. είχαν ανατρέψει τους ηγέτες που τους είχαν επιβάλει οι Σπαρτιάτες. Μέχρι το 395 π.Χ. οι Αθηναίοι ήταν αρκετά ισχυροί για να εισέλθουν στο Κορινθιακό πόλεμο ως σύμμαχοι με το Άργος, την Κόρινθο και την Θήβα. Για τους Αθηναίους, πλέον σημαντικό γεγονός αυτού του πολέμου ήταν η επανακατασκευή των μακρών τυχών. Μέχρι το 395 π.Χ. είχε ξεκινήσει η επανακατασκευή της οχύρωσης και σύμφωνα με τον Αθηναίο στρατηγό Κόνονα, η κατασκευή των τυχών είχε φτάσει στα τελικά της στάδια μέχρι το 391 π.Χ. Το 394 π.Χ. ο Αθηναϊκός στόλος υπό του Κόνονος επικράτησε αποφασιστικά το Σπαρτιατό στη Κνίδο και αμέσως μετά από αυτή τη νίκη έφερε το στόλο πίσω στην Αθήνα, όπου παρήχε βοήθεια και προστασία ενώ τα μακρά τείχη κτίζονταν ξανά. Ο ήλιος δει επάνω σε μία θάλασσα που στάχτη. Ο Κόνον στέκεται στο κατάστρωμά του. Τα μάτια του βλέπουν πέρα από τον ορίζοντα, εκεί που κάποτε βρισκόταν η δόξα της Σπάρτης. Η εκδίκηση ολοκληρώθηκε, μα η ιστορία δεν έχει νικητές, μόνο κύματα που σβήνουν το όνομά σου από την άμμο. Ο Αγισίλαος επιστρέφει στη Σπάρτη με το κεφάλι σκυφτό. Από τότε τίποτα πια δεν θα είναι το ίδιο. Η πτώση της Σπάρτης. Η μάχη κράτησε ώρες. Ο Πίσανδρος πολέμησε γενναία. Αλλά όταν το πλοίο του περικυκλώθηκε, αρνήθηκε να εγκαταλείψει. Έπεσε μαχόμενος επάνω στο κατάστρωμα του πλοίου του, ενώ γύρω του η θάλασσα γίνονταν κόκκινη. Η Σπάρτη έχασε όλο το στόλο της. Η θάλασσα, που κάποτε φοβόταν το όνομά της, έγινε ο τάφος της δόξας της. Έτσι, μέχρι το τέλος του πολέμου, οι Αθηναίοι είχαν επανακτήσει την ασυλία τους από χερσαία επέμβαση που τους είχαν πάρει οι Σπαρτιάτες στο τέλος του Πελοποννησιακού πολέμου. Τα ανακατασκευασμένα τείχη παρέμειναν για πολλά χρόνια και δεν αναφέρθηκε ποτέ πως είχαν ενσωματωθεί στον αμυντικό σχεδιασμό της Αθήνας μέχρι τη δεκαετία του 340 π.Χ. Η ναυμαχία της Κίνδου δεν ήταν μόνο το τέλος μιας δύναμης, ήταν το τέλος μιας εποχής. Ο Κόνον επιστρέφει στην Αθήνα. Με το χρυσό της Περσίας ξαναχτίζει τα μακρά τείχη. Για λίγο η πόλη ξαναβρίσκει το φως της. Μα οι Έλληνες δεν μπορούν να ξεχάσουν πως πολεμούν μεταξύ τους. Και έτσι η Περσία ξαναγίνεται αφέντης των θαλασσών. Η Σπάρτη σβήνει. Η Θήβα θα την συντρίψει στα λέχτρα. Και το Αιγαίο θα θυμάται πάντα την ημέρα που οι φλόγες της Κνίδου κατάπιαν τη δόξα της. Όλοι βυθίζονται, μα η ιστορία θυμάται. Το 390 π.Χ. ακολούθησε η μάχη του Λέχεου.
με τη μεγάλη νίκη των πελαστών του Ιφικράτη απέναντι στο στρατό της Σπάρτης. Το 386 π.Χ. υπογράφτηκε η Αντακλείδιος Ειρήνη που τερμάτιζε τον Κορινθιακό πόλεμο. Καμία αυτοκρατορία δεν πέφτει από ξύφους, αλλά από την ίδια της τη μοίρα. Η ναυμαχία της Κνίδου ήταν το κύμα που έσβησε τη φλόγα της Σπάρτης και έτσι μέσα στον καπνό και τη θάλασσα γεννήθηκε ξανά το ελληνικό φως. 394 π.Χ. η ημέρα που καταποντίστηκε η Σπάρτη, η ναυμαχία της Κνίδου. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε like, γράφτε σχόλια και κοινοποιήστε. Ευχαριστώ πολύ.